φίλες και φίλοι, σήμερα βρισκόμαστε εδώ για να τιμήσουμε τον συνάδελφο και φίλο, τον Τάσο. Για τον κάθε Τάσο, για όλους τους νέους εργάτες που πήγαν για το μεροκάματο και δεν γύρισαν ποτέ ξανά πίσω στην οικογένειά τους και στα παιδιά τους. Ο συνάδελφος δούλευε τελείωτες ώρες για να μπορέσει να ζήσει αυτός και η οικογένειά του αξιοπρεπώς. Άκρη από την κυβέρνηση, άκρη από την επιθεώρηση εργασίας, άκρη από το δικαστήριο. Όλοι οι νεκροί μας, για αυτούς, είναι άτυχοι εργάτες που τους χτύπησε το κακότερο δικό τους. Καμία ευθύνη για το γεγονός ότι στο σύνολο των Δήμων δεν υπάρχει επαρκές μόνιμο προσωπικό ώστε να στελεχώσει τις συγκεκριμένες υπηρεσίες. Καμία ευθύνη για το γεγονός ότι στους περισσότερους Δήμους οι εργαζόμενοι δουλεύουν για πολλές μέρες, συνέχεια, χωρίς ρεπό, καταστρατηγώντας το πενθήμερο. Καμία ευθύνη για το γεγονός ότι σε πολλούς Δήμους ο γιατρός εργασίας και ο τεχνικός ασφαλείας αποτελούν διακοσμητικά στοιχεία και ουσιαστικά δεν παίρνουν κανένα μέτρο για την υγεία και την ασφάλεια των εργαζομένων. Αφού και οι ίδιοι είναι υπάλληλοι μιας ιδιωτικής εταιρείας. Τελικά, μήπως μπορούν να μας πούν όλοι αυτοί πώς θα πρέπει να τις συναδέλφους να πάψουμε για να πάρουν κάποια ουσιαστικά μέτρα για την υγεία και την ασφάλεια των εργαζομένων στους Δήμους και να σταματήσουν να μας βλέπουν ως σκουπίδια. Συνάδελφοι, αυτή είναι η ανάπτυξή τους. Εμείς πεθαίνουμε στο σκαλοπάτι του απορριμματοφόρου και στους χώρους δουλειάς και αυτή η κυβέρνηση και η πλειοψηφία των δημάρχων να αποχώρουν τους εργολάβους και τους μεγαλοεπιχειρηματίες με ζεστό χρήμα προκειμένου να διατηρήσουν ή ακόμα και να αυξήσουν την κερδοφορία τους. Οι εργαζόμενοι δεν είμαστε αναλώσιμοι. Καλούμε τους εργαζόμενους να συμπληρωθούν στα ταξικά σωματεία και οργανωμένα να δώσουν τη μάχη στους χώρους εργασίας με όλα τα μέτρα ασφαλείας με ωράρια και μισθούς που θα καλύπτουν τις ανάγκες ενάντια στην ασυδοσία κράτους και εργοδοτών. Δίνουμε το αγωνιστικό παρόν την Πρωτομαγιά στις 11 Ιουνίου στην πλατεία Καποδίστριας στον Άθλο.